Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι ο Παναγιώτης. Αυτό είναι το πρώτο μου βίντεο και σήμερα παιδιά θα παίξω μαζί με την Ραφαέλα. Αφήστε το όνομα που λέγεται Κωνσταντίνα, έτσι το έχει βάλει. Λοιπόν, κάντε subscribe στο κανάλι που είναι αυτό εδώ πέρα που βλέπετε στην οθόνη αυτή τη στιγμή. Είναι το κανάλι της Ραφαέλας. Ευχαριστώ παιδιά πάρα πολύ για τους 130 κάτι subscribers από τους 77 που είχαμε. Και πάμε να αρχίσουμε το βίντεο. Λοιπόν, θα παίξουμε, εδώ πέρα μιλάει και η Ραφαέλα από δίπλα. Θα παίξουμε το Slap 4, εγώ προσωπικά το έχω τερματίσει. Απλά και εγώ το έχω τερματίσει. έχω το Red Slap, περιμένω παιδιά να... Έκανα join στο community και θα πάρω και εδώ πέρα από κάτω το Έλα, βρε πάνω. Yellow Slap. Παναγιώτη, έλα. Ωραία, έλα. Ναι, εδώ. Ραφαέλα, σου έχω μια έκπληξη. Δεν θα τρολάρουμε μόνο στον άλλο. Bye. Bro! Τρέψα κάτω κι εγώ. Τι σου αναπτύσσε. Να το κάτω λίγο. Και από εδώ έλα. Θα το ανεβαίνουμε κανονικά, δεν θα ανεβαίνουμε πάνω από τη σκάλα. Εγώ δεν το ανεβαίνω. Απλά επειδή πέφτουμε όλη την ώρα και μετά ανακριζόμαστε να ξανασκονόμαστε. Είναι λίγο άδικο. Παιδιά, λίγο να δω λίγο κάτι. Ωραία, δεν θα κάνουμε slap ένα στον άλλο. Πέμπτη είναι οκ, εντάξει, λοιπόν. Πέμπτη, να μην ξεχάσουμε και τη μέρα. Αου, μπρο! Όχι, κάτσε να θέλω να περίμενε. Όχι, έχει admin. Όχι, μπρο, παιδιά, έχει admin. Όχι, έχει admin, έχει admin, έχει admin. Παιδιά, να βγούμε και να ξαναπούμε. Όχι, εντάξει, δεν πειράζει. Το admin μπορεί να μας χαλάσει το παιχνίδι. Δεν πειράζει. Άμα μας το χαλάσει θα βγούμε. Πω, έλα, μην βγούμε τώρα, βγούμε τώρα. Μα και μετά θα... Το admin μπορεί να σου χαλάσει το παιχνίδι, βλέπετε ποιο λόγο. Μην κάνεις λαπάτωμα τα οποία έχουν Δεν ήξερα ότι είσαι admin. Robux skin. Δεν ήξερα ότι είσαι καν admin. Μα είσαι μπροστά. Oh, sorry. Πού είσαι εσύ? Έλα, εγώ είμαι στο μόγωμα. Περιμένεις. Λοιπόν, Γιατί έπεσες? έτσι έπεσα γιατί με έριξε ο άλλος και έπεσα κάτω. Η άλλη έχει το χέρι, δηλαδή. Παιδιά, κάντε subscribe και στο δικό μου το κανάλι. Έχουμε μείνει τα 4 subs. Πού είσαι? Είμαι στο μόνο σου, είπα. Όχι, πάνω να μην πέσω κάτω. Oh, bye. Εντάξει, δεν μπορούμε να το τερματίσουμε. Είναι λίγο δύσκολο να τερματιστεί, αλλά θα αφήσουμε. Ωραία. Να φύγουμε λίγο το μάτι του τρόλερ. Ναι, δεν θα τρολάρουμε. Απλά εγώ τον είχα δει, δεν ήξερα ότι ήταν στο admin. Όπα ρε φίλε, τον άλλον τον έριξα κάτω, έφυγε πολύ smooth όμως. Τι smooth. Έριξα έναν κάτω. Δεν ξέρω αν ακούγεται τώρα ήχος από... Όπα, να ανοίξω λίγο τον ήχο. Ωραία. Ακούγεται καλά, δεν θεωρώ ότι είναι και πολύ δυνατά. Νομίζω ότι κάθε φορά τα ακουστικά δεν ακούγεται ο εσωτερικός ήχος. Αλλά έβαλα... Και μικρόφωνο και στο κόντο. Πού είσαι? Στο κίτρινο. Περίμενε ρε φίλε τώρα. Αφού εγώ θα πέσω σε λίγο, οπότε... Ραφαελά. Αφού θα πέσω σε λίγο. Δεν είναι καλή. Ετοιμαστείτε για άλλα τέτοια βίντεο. Έχω κάνει Έλα. 3 βίντεο. Ναι. Εμένα για αυτό που παίρνει το πρώτο μου βίντεο, με κυνηγάνε από πίσω. Μπράβο, έχει και το slap τέλεια. Θα περάσουμε πολύ καλά. Ή άμα έχει κάποιο τείχο, κρύψει τον τείχο για να μην σε κάνει slap. Όχι! Άρα εντάξει, κοίτα. Είμαι στο πορτοκαλί εγώ. Γιατί δεν είδατε πως έφυγε. Όχι. Παιδιά, όσοι θέλετε να με κάνετε φίλο στο Roblox, το όνομα μου είναι αυτό εδώ. Όπως σε μένα, Κωνσταντίνα 658. Η Ραφαέλα μπορεί να το... Το έχω πει σε Ρε πάρα φίλε, πολλές. έλεος! Και έχω δει πει σχολεία φορές κάτω. Παιδιά, να σας πω κάτι. Έχω δει και αρκετά Η σχόλια. Ραφαέλα μπορεί... Η Θα Ραφαέλα μιλήσω μπορεί... εγώ. Πες εσύ. Όχι, δεν θα μιλήσω, εγώ θα μιλήσω. Λοιπόν, εντάξει, θα πεις και αυτό που θες, αλλά κάτσε λίγο. Παιδιά, η Ραφαέλα έχει κάνει... Είδε το που έχει το account, αλλά μπορεί να το αλλάξει, οπότε μην την κάθετε από εκεί πέρα. Θα περιμένετε, παιδιά. Θα κάνω εγώ παιδιά ένα βίντεο για το αν θα αλλάξει account. Ναι. Έχω δει και αρκετά σχόλια που μου λέτε στο βίντεο κάντε με φίλο σε παρακαλώ. Και έχω δει και αρκετά friend request. Ναι, παιδιά, κάντε με και ένα friend request τώρα εμένα. Απλά γράψτε μου το όνομά σας σε βίντεο για να καταλάβω ποιοι είστε. Και μετά κάντε με το όνομά μου, σας το έδειξα πριν. Το όνομά μου είναι Παναγιώτης Greek εδώ. Με το με δύο... Ναι, το έβαλα πριν το όνομα. Το είδα. Ωραία, λοιπόν. Το είδατε λογικά.
Γράψτε αυτό το όνομα και θα σας το βγάλω τον Θα Παναγιώτη. σας βγαίνει, αλλά πού είσαι, εσύ έχεις ανεβεί πολύ πάνω. Εγώ είμαι στο κόκκινο, το σκούρο το κόκκινο. Α, καλά, εντάξει. Α, στο πράσινο, στο πορτοκαλί μου τώρα γιατί έπεσε. Οκ. Λοιπόν, Το βλέπω να με κάνει slap ο άλλος. ωραία, κάνε τον κι εσύ. Αλλά, να σου πω κάτι, θυμάσαι και στο πορτοκαλί εκεί πέρα που βγαίνεις έξω και πατάει ένα κουμπί και βγαίνει ένας τείχος. Τι. Κοίτα, πάλι στο βλέπεις. Κάτι γιατί με το τέτοιο, δεν ξέρω, δεν μου είναι εύκολο, δεν μου είναι άνετο. Δεν ξέρω τι γίνεται. Κάτι έγινε λογικά. Εγώ δυσκολεύομαι λίγο. Όχι, ρε φίλε. Εντάξει. Oh god, ο άλλος δεν ξέρω καν που είναι. Ωραία, Για. λοιπόν, εγώ είμαι στο very very κόκκινο. Πρέπει να τον τρολάρουμε. Γιατί δεν ρολάρεις. Γιατί αυτός έχει βάλει slap και θέλει να παίξει μάγκας. Μην κάνεις τίποτα, θα βρεις το πελά σου Παναγιώτη. Έλα. Θα πεθάνω, τη βλέπω ότι δεν γίνεται. Πέθανε ο άλλος, τέλος πάντων. Έκανε slap και εγώ τον έκανα τον τρολάρα γιατί δεν τρολάρουμε. Ξέρετε, εμείς δηλαδή πρέπει να τρολάρουμε, ενώ αν τρολάρει ο άλλος, τον τρολάρουμε εμείς. Πάντα κεφαλικά μας κύτταρα. Παιδιά, εσείς όταν έχετε Robux, τα Robux αυτά τι τα κάνετε, φτιάχνετε το skin σας. Γιατί τα βάζετε σε παιχνίδια. Εγώ και τα δύο θέλω. Εγώ φτιάχνω το skin μου, εγώ τα βάζω και στα παιχνίδια. Εγώ τα βάζω λίγο πιο πολύ μόνο στα παιχνίδια που χρειάζονται. Μόνο σε private server. Ή που παίζω πάρα πολλά παιχνίδια. Άμα σου λέγα να βάλεις ένα παιχνίδι, ποιο παιχνίδι θα βάζεις. Δεν ξέρω. Έλα, πες. Για Robux. Ναι, αν βάζεις Robux σε παιχνίδι, όχι για skin όμως. Δύο παιχνίδια. Έχω ή το Squid Game X Εμένα δεν πήγε αυτό ή το το... Dustin Press. Ένα από αυτά τα δύο και το VIP γιατί δεν το Ω! Χρησιμοποίησε αυτό εδώ πέρα και πέταξε το πάνω επίπεδο. Πώς λένε. Δεν ξέρω, αυτό... Δεν να κάνεις double να πήδηξες διπλή φορά. Δεν έκανα double τέτοιο. Jump, down. Δεν έκανα double jump. Απλά, δεν ξέρω, αυτό κάποιες φορές λαγκάρει και σε σηκώνει και πιο πάνω. Ναι. Δηλαδή, ανεβαίνεις εσύ πάνω, αυτό σε... Παιδιά, εσείς γράψτε στα σχόλια άμα έχετε τραυματίσει καμιά φορά κάποιο παιχνίδι και ποιο. Και παιδιά, γράψτε μου στα σχόλια αν είστε μέχρι εδώ. Αν έχετε φτάσει. Αν πέρατε πέρα λίγο σας. Αυτή με κυνηγούσε πολλή ώρα πριν, παιδιά. Εγώ όμως. παιδιά δεν μπορώ να το περάσω, αλήθεια λέω. Είναι ό,τι πιο δύσκολο. Γιατί λαγκάρει το κεφάλι Τον σου. δόλιο, ρε φίλε, τον έριξα κάτω. Έλα ρε φίλε, δεν θα το περάσω ποτέ, αλήθεια λέω. Το έχω περάσει μόνο μια φορά και αυτό με το ζόρι. Λοιπόν, έλα. Αυτό πρέπει για... Θα σας δείξω κάτι που γιατί δεν το ήξερα. Αλλά το γνώρισα κατά κάποιο με έναν τρόπο στον οποίο αναγκάστηκα να ακουμπήσω πάνω σε ένα σημείο. Εσύ πού είσαι εδώ στην ώρα που μιλάω. Α, στο εγώ μπλε. στο γκρι. Σε ένα σημείο πηγαίνει στο μπλε, όχι στο μπλε, ναι, υπάρχει σκούρο ένα, το μπλε, ναι, ναι. κάτσε λίγο, υπάρχει ένα σημείο το οποίο είναι σαν αυτό που γυαλίζουν εδώ πέρα και μόλις πας να ανεβείς, απλά τους χάρη ζωή. Βλέπεις, εμένα το κεφάλι μου κολλάει από πάνω και δεν μπορώ να το περάσω. Θα για να το καταφέρω. Όπου λέω αυτό το Red Slap το παίρνεις μόλις τελειώσει το παιχνίδι. Το πήρα. Εγώ Πέρασε. το πέρασες. Πέρασε το δύσκολο κομμάτι, τώρα θα πάμε λίγο να περάσουμε εδώ. Α, νόμιζα πέρασε το Tower. Όχι. ρε. Παιδιά, εσείς δεν προτιμάτε Tower ή Obby. Εγώ προτιμώ. Δεν προτιμώ. Εγώ προτιμώ για Tower. Το Obby Ναι, δεν μ' εντάξει, αρέσει. τα γιατί έχουν και τέτοιο, είναι λίγο πιο ωραία. Γιατί τα όμπι δεν είναι τόσο ωραία. Είναι λίγο πιο, πώς το εξηγήσω, λίγο πιο mean. Εντάξει. Σε βάζει, δηλαδή είναι. Έχουν πιο ωραία γραφικά. Αυτό δεν πέρα για το σημείο που θα σα πω. Αν το κουμπίσετε, χάνετε λίγο ζωή. Εγώ νομίζω ότι δεν το κουμπίσω. Ναι, εντάξει, όλο αυτό. Θα χάσω. Πω εγώ στον γκρι, παιδιά, δεν μπορώ. Χάνω. Εμένα με έχουν πάρει. Έλα τώρα. Α, τέλο, αυτό παιδιά έχει τώρα admin. Τι Εσύ καλά. παίρνε το. Παίρνε το, τι ωραία. Παιδιά, έχει admin. Ρε, το κεφάλι μου. Το πέρασες. Περίμενε. Παιδιά, θα κάνει λάθο, περίμενε. Θα το πω wait. Παιδιά, τα μισό το σκαπάρ, μιλάω πάρα. Ρε φίλε, άλλο με χτυπάει. Μα πώς σου λέω, μην χωρίς. Όχι, έχει admin, δεν το πείραξα. Wait. Χτύπω τον εσύ. Έχει admin, σου το πετάει. Δεν μιλάω. Δεν ακούς. Δεν μπορώ να το χτυπήσω. Κόλλασε ένα τείχο. Κοίτα, wow, μπράβο, έτσι δεν γράφει κανονικά. Τι έπαθε τώρα.
Άντε και χέσου. Άντε και χέσου. Μου είπα στα νεύρα. Έλεος. Τι να πω εγώ ότι είμαι στο μπλε και χάνω από τον γκρι. Εγώ είμαι στο κίτρινο. Σου είπα εγώ να μην πεις τίποτα. Δεν το πειράζω, σου λέω. Αυτός χτυπάει. Αυτός είναι admin. Ωραία. Όλοι τώρα που έχουν admin, ωραία. Και τώρα θα κάνω. Τώρα όλοι μας έχουν κατακτήσει μετά admin. Και εγώ δεν μπορώ να περάσω γιατί το κεφάλι μου κολλάει. Εγώ πώς το παράζω γιατί κάθε φορά που πας εκεί πέρα για να περάσεις, πατάει το play και πέφτεις κάτω. Εγώ, δείτε, πηγαίνω μπροστά και μετά όταν πηγαίνω μπροστά τρώω τα μούτρα μου. Πώς θα το περάσω, υπάρχει κάποιος τρόπος. Αν το συνεχίσει και αν το ξανακάνει θα το κάνω report. Δεν υπάρχει κάποιος να το αφήσω. Δίνετε όλοι μετά admin. Με το πάνω να κάνω βίντεο τότε. Κάποιος θα περάσει. Έχουμε κι άλλο admin εδώ. Μπράβο, κι όμως. Δίπλα μου. Τέλεια. Άμα με ρίξει κάτι θα το πω εγώ τώρα. Με το που θα πατήσω το κουμπί να κάνω screen record το βίντεο τότε. Θα περάσουν άτομα, θα αρχίσουν να χτυπάνε, τότε θα βρεθώ στο λάθος map. Ακριβώς τότε. Βοήθεια. Σου είπα, φύγε, σου είπα. Oh. Με το που θα κάνω το βίντεο τότε θα γίνουν όλα σκατά. Ακριβώς εκείνη τη στιγμή. Και τώρα δεν... Συγγνώμη για τη λέξη. Συγγνώμη για τη λέξη. Πίσω. Δεν το κάνει επίτηδες. Αυτό σου λέω, αυτός με έκανε έτσι. Πες του wait και μην κάψεις what σαν εμένα. Που πάω να κάψω wait και αυτό μου γράφει κάτι άλλο. Και πες του why do you do that, αλλά να κάνεις jump γιατί άμα κάνεις jump... Εγώ είμαι κολλημένη εδώ, οπότε δεν μπορεί να πεθάνω. Είμαι κολλημένη εδώ, κατάλαβε. Εγώ που δεν ήμουν κολλημένος όμως. Άσε με, τι θέμα έχεις. Πες του αυτό γράψει του, what's your problem. Αλλά πες του ευγενικά με κάνει με το slap. Με έχει κάνει 500 slap αυτός. Παιδιά, αν συνεχίσει έτσι κλείσει το wifi δεν υπάρχει περίπτωση. Τι εγώ να το κλείσει τώρα. Τι να σου πω. Θέλω να βρεις ένα σημείο. Μα δεν γίνεται, αυτός είναι ακριβώς πάνω μου. Ναι. Νομίζω ότι ίσως το προηγούμενο από αυτό που είναι γιατί είναι και ένα παρόμοιο τέτοιο ίδιο. Τον κάνω. Άμα κλείσει το wifi θα κουνιέται. Όχι, σου λέω δεν κουνιέται κανένας. Κάνω stop all players. Έλος. Άμα με βοηθήσει ο Θεός τώρα θα μπορέσω να το περάσω. Για κάνε αυτό πάμε για να... Μόνο να με βοηθήσει. Κάνω λίγο το zoom γιατί παιδιά λίγο το κολλάει πάρα πολύ. Please. Μπράβο, με κυνηγά. Θεέ μου. Με κυνηγά κιόλας από πίσω. Το πέρασα. Εγώ όμως που δεν υπάρχει περίπτωση θα το περάσω. Γιατί με κυνηγά όλες πίσω και θα χάσω πάλι. Έτσι. Αλλά με έβγαλε αυτό. Μου έβγαλε αυτό. Αυτό περνάει από μένα τέτοιο. Έτσι να τα πάμε, έτσι να πέφτουμε όλη την ώρα. Έτσι τα νεύρα μου, έτσι να μου τα σπάσει τα νεύρα. Έτσι καλά σου κάνει. Παιδιά, εμένα μου λέει Live και Reconnect γιατί χρησιμοποίησα λίγο παραπάνω το ίντερνετ. Δεν πειράζει. Αλλά εγώ το περνάω και το σε όσα tower κλείνετε λίγο το wifi, μην το κλείνετε για πολλή ώρα γιατί μετά σας κάνετε connect. Και δεν μπορείτε να βρείτε. Η οφορά τώρα βγήκε ή με κάνεις πάλι join. Τι σε έκανε join. Τι εννοείς, πού είσαι τώρα, τι παιχνίδι παίζεις. Αφού πάτησα... Εσύ δεν είμαστε, όχι. Με έκανες join. Όχι, ναι, εντάξει μαζί είμαστε. Α, οκ, εντάξει. Στο MOV. Οκ, γιατί βγήκες ξαναμπήκες. Ναι, γιατί... Παιδιά, εγώ θα δώσω μια ευκαιρία μέχρι να το καταφέρω. Το βίντεο αυτό δεν θα κλείσει. Πόσο λεπτά κάνουμε βίντεο. 13 λεπτά, δεν θα κλείσει το βίντεο, άρα εγώ δεν τελειώσω. Αν δεν το περάσω το tower, το βίντεο δεν θα κλείσει. Εγώ επειδή δεν το περνάω, το έχω περάσει το tower. Το έχω περάσει 1 δισεκατομμύριο φορές, αλλά όταν υπάρχουν αυτά τα admin, γίνεται το παιχνίδι τόσο σπαστικό. Δηλαδή, επειδή ο άλλος έχει το admin, φλεξάρει, το παίζει λίγο flex λατίνα δηλαδή. Πόσο κάνει το admin καταρχήν με Robux. 1700 από εκεί. Εντάξει. Ποιος χαζός τώρα, συγγνώμη, κάθεται και δίνει 1700 Robux για να πάρει το admin. Πού είναι ο άλλος τώρα, παιδιά, πεθάνω, αν δεν πεθάνω, τι να πω, σημαίνει ότι είναι τυχερή μου μέρα, έχουμε αυτός ο ηλίθιος να έχει βγει τώρα. Μπράβο έτσι. Αν δεν έχει βγει τώρα αυτός, δεν θα πάνε καλά. Είμαι σε αυτό το σημείο, δεν τον βλέπω πελαγικά που ελευθερία είναι. Ωραία, εγώ πάω να πάρω κι άλλο χέρι. Θα έχω 4 χέρια στο μονιτόρι μου.
Έλα έτσι, μπράβο, έλα. Έλα, κοτεύεις τώρα για να δούμε. Έλα μου τώρα μια ώρα. Παιδιά, δεν μου αρέσει αυτό το βίντεο. Θα κάνουμε μία ώρα βίντεο γιατί ο Παναγιώτης απλά κάνετε με τον τεστ. Δεν έχει μπει αυτός, πέφτω συνέχεια κάτω. Τι θέλεις να κάνω. Δεν ξέρω, μου κολλάει πάρα πολύ. Δεν είναι. Δηλαδή, δεν είναι. Πώς το πω, δεν είναι smooth. Δεν μπορώ να παίξω. Όπα, κόλλησε, παιδιά. Δεν μπορώ να παίξω smooth. Άμα δεν μπορώ να παίξω smooth ένα παιχνίδι, δεν ευχαριστιέμαι. Δηλαδή, μπορώ να κάνω δηλαδή, την κάμερα από. Δεν ξέρω πώς λέγεται όταν την έχεις στην κάμερα. Στο first person, δηλαδή, και δεν πηγαίνει smooth. Πηγαίνει πολύ χάλια, δηλαδή. Τι είναι αυτό τώρα, δηλαδή. Ωραία, αυτή την έφερα πάνω. Μην τολμήσεις. Έτσι. Γιουβέτσι. Έτσι, γιουβέτσι. Έτσι, γιουβέτσι. Έτσι, γιουβέτσι. Τώρα έχω 4 χέρια. Αποκλειστικά και μόνο για μένα. Bye. Παιδιά, τον τρολάρω. Τέλεια. Οπότε το περάσαμε και 2. Περνάει και από τους 2 το περάσαμε το tower. Άμα θέλετε παιδιά κατάτε και άλλα τέτοια βίντεο με το Παναγιώτη εδώ παρέα να κάνω. Πατήστε ένα like και γράψτε κάτω στα σχόλια, θέλουμε κι άλλο βίντεο. Μπορεί να πει είναι ο καπέλο μπέλο της Λίνη. Όχι ρε! Παιδιά, όχι πέφτω, δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Κι εγώ πέφτω. Γελάτε. Κάρμα οι άλλοι. Εγώ έχεις πάρει το γαλάζιο το χέρι. Ναι, όχι, αφού έχω πάρει το κανονικό. Όχι, από το κωδικό. Με το 222. 222, πλέον 222. Πώς καλά. Ο Παρίς. Ο Πατής. Και άμα θέλετε παιδιά να παίξουμε και κανένα Squid Game Βγήκε, παιδιά. Παναγιώτη. Τέλειο, δεν το καταφέραμε. Φύγε! Παιδιά, πάμε να κάνουμε το αγαπημένο μου σημείο. Θα περιμένω, παιδιά, δεν θα χάσω. Θα περιμένω. Τι είναι το στερίνο. Και καλά τώρα θέλω να την κάνω. Γιατί σε αρέσουν τα μπρέντος. Έλα, μπορμπέρ. Έλα, μπα, Μπουρμπαλόνι, λουλιλόνι. Και αυτό το αγαπημένο μου μπρέντο. και Τέλος εμένα είναι και πάντων. γλυκούλι. Τέλος πάντων. Και για αυτό το βίντεο και σήμερα σας άρεσε κάντε like, subscribe και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Βίντεο. Bye bye.